Παιδιά, vlog 7 που πάμε στο πάρκο μας και είχαμε σταματήσει, το λέμε ποδοσφαιριστές. Λες Σαββά. Όχι ομάδες. Ναι, ξέρω, πέφτει, Ρονάλντο. Έχουμε πει Ρονάλντο. Βινίσιους. Έχουμε πει. Κουρτουά. Έχουμε πει. Έχουμε πει νομίζω. Αράμπα. Δεν έχουμε πει. Ωραία. Γιάννη. Όχι, εσύ λες. Εσύ λες. Πάτε στο νοσοκομείο είμαστε, ρε παιδιά. Ποιο νοσοκομείο? Εδώ είναι το νοσοκομείο το... Ψυχιατρίου. Ναι. Περίμενε. Περιμένετε. Άλαμπα. Ναι. Άλαμπα. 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 Λες Γιάννη γρήγορα. Ελάτε γρήγορα. Άλμπα. Καρβαχάλ. Α, είχαμε πει Καρβαχάλ. Εσύ δεν είχες πει. Εγώ μετά Καρβαχάλ το Γιάννη είμαι. Όχι, μετά από μένα είσαι. Πες. Εσύ λες. Να πω ρε φίλε. Όποιον παίχτη σου έρθει στο μυαλό. Τσάβι Αλόνσο. Έχουμε πει, έχω πει εγώ. Τσάβι. Τσάβι σχεδόν δεν έχουμε πει. Γιάννης. Γκάβι. Έντρικ έχω πει. Τι δεν έχουμε πει. Τι δεν έχουμε πει. Εγώ ξέρω. Κι εγώ σκέφτηκα κάποιον. Δεν τον ξέρουν πολύ. Κόμπελ. Να το πω. Ναι, εσύ λες. Ναι. Όχι, ο Γιάννης δεν είναι. Εσύ λες. Αντιγέμι. Αντεγέμι. Τζούνιορ Μεσσίας. Νόγερ. Χάρι Κέιν. Μπουφόν. Μίλλερ. Περιμένετε με, γιατί... Σε περιμένουμε. Τι δεν έχουμε πει και τι έχουμε πει. Δεν έχουμε πει... Μαραντόνα. Έχουμε πει. Μπογμπά. Εγώ το είπα. Εγώ λέω. Ναι. Σαλάχ. Ντρογκμπά. Ντρογκμπά. Άλισον. Μπέκενμπάουερ. Κρίστη. Εγώ πήρα το